Το αγγλοσαξονικό έθιμο της Μαύρης Παρασκευής σκέφτηκε να υιοθετήσει φέτος δοκιμαστικά το εκπτωτικό χωριό στα Σπάτα. Εκ του αποτελέσματος αποδείχθηκε ότι έκανε διάνα. Οι εικόνες θυμίζουν ανάλογες σκηνές στο εξωτερικό. Αυτές οι εικόνες είναι από την Αμερική και αυτές από την Ελλάδα. Πριν ανοίξουν τα καταστήματα ήταν όλοι έξω από τις πόρτες και περιμένανε. Είναι ευκαιρία μεγάλη. Η Black Friday είναι η αγαπημένη μέρα του καταναλωτή σε όλο τον κόσμο και από ό,τι φάνηκε και των Ελλήνων. Αν και οργανώθηκε για πρώτη χρονιά, πάνω από 60.000 πελάτες επισκέφθηκαν έως το απόγευμα το εκπτωτικό χωριό στα Σπάτα για να κάνουν τα ψώνια των γιορτών σε απίστευτα χαμηλές τιμές. Το τζιν από 95-25 και το μπουφάν από 65-15. Από πολύ νωρίς, έχει πάρα πολύ κόσμο. Δυστυχώς αυτό είναι το άσχημο, μόνο ότι έχει πολύ κόσμο. Αλλά αξίζουν οι τιμές. Αξίζουν βέβαια πάρα πολύ. Στα καταστήματα επικράτησε το αδιαχώρητο. Οι ουρές, όπως βλέπετε, είναι ατελείωτες. Τα μαγαζιά πλημμύρισαν από κόσμο και τα ταμεία ζεστάθηκαν, θυμίζοντας εποχές προκρίσης. Όπως και στο εξωτερικό, έτσι και εδώ, μόνο για σήμερα και για μία μέρα το χρόνο, οι τιμές κατέβηκαν έως και 80%, φέρνοντας χαρά στους καταναλωτές αλλά και στους εμπόρους. Πάρα πολύ ευχαριστημένη με την προσέλευση του κόσμου. Έχω ενθουσιαστεί, περιμένω πολλή ώρα στην ουρά, έχω κουραστεί. Καλές γιορτές. Σίγουρα θα έχετε δει κάποιο ρεπορτάζ με καταναλωτές στο εξωτερικό να τρέχουν πανικόβλητοι κρατώντας έναν υπολογιστή στο χέρι ή νεαρές κοπέλες να παλεύουν πάνω από ρούχα σε κατάσταση αλαφροσύνης. Αυτό ακριβώς σημαίνει Black Friday, κάτι που προσπαθούν να εφαρμόσουν και οι Έλληνες καταστηματάρχες. Και για πρώτη φορά μάλλον πήγε πολύ καλά. Εκεί τσακώνονται, σκοτώνονται και τα λοιπά. Εδώ είναι καλύτερα σήμερα. Εδώ είναι πιο ήρεμα. Το κοινό έχει αποκριθεί από το πρωί με πολύ μεγάλο ενθουσιασμό. Έχουν έρθει εδώ πριν να ανοίξουν τα καταστήματα και περιμένουν να αγοράσουν τα αγαπημένα τους brands σε πολύ καλές τιμές. Η μέρα αυτή στο εξωτερικό σηματοδοτεί την έναρξη της εορταστικής περίοδου. Εδώ πάντως οι καταναλωτές έκαναν τις αγορές τους χωρίς μαλλιοτραβήγματα. Να είστε καλά, με υγεία, όλοι.